Το σήμερα είναι δυνατό, απαιτητικό. Το κυνηγάς, σε κυνηγάει. Είναι η ζωή που συνεχίζεται. Το παρελθόν έχει και εκείνο την απέτησή του. Το κρατάς στην καρδιά σου και όταν αναπολύς αυτούς που έχασες, ζωντανεύουν οι μνήμες, σε παρασέρνουν και σε πάνε όσο πιο βαθιά το κρατάς μέσα σου. Το χθες είναι κάτι δυνατό. Δεν μπορεί να σου το πάρει κανείς. Μόνο αν σε προδώσει η μνήμη σου, το χάνεις. Τα πρότυπα εκπαιδευτήρια παντρεύουν. Παντρεύουν απόψε αρμονικά το μαρτυρικό χθες με το αισιόδοξο αύριο. Οφείλω λοιπόν να συγχαρώ και να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου καταρχάς τους εκπαιδευτικούς, δασκάλους και δασκάλες. Συνήθισαν το θάνατο στην επανάσταση που σήκωσαν για την ανεξαρτησία του Πόντου. Έπαθαν του Χριστού τα πάθη. 2 στους 5 δεν έζησαν. Φιλιώθηκαν με το Χάροντα. Τους έγινε καθημερινό κακό σαν το μαύρο ύπνο. Τράβηξαν πολλά οι Πόντοι. Καταστράφηκαν. Το άκουσα κι εγώ. Ανθρώπινο μυαλό δεν χωράει το τι πάθανε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τα παιδιά για το χαρακτηριστικό αυτό κείμενο, για την απόδοση και την ψυχή που είχαν. Τώρα θα δείτε εδώ τα μικρά θαύματα να χορεύουνε ομάλ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Μπράβο στην νεολαία. Μπράβο. Και στους δασκάλους, Και στους δασκάλους. Συνεχίζουμε λοιπόν με άλλον παραδοσιακό χορό που λέγεται Πατούλα. Πατούλα. Πάμε παλικάρια. Γάμο ποντιακό. Είμαστε έτοιμοι? Η προετοιμασία, τα πρικιά, οι φίλοι. Εδώ και τους παρελείς τα δεμάτα που λιμώνται σε λίγα. Είναι εικόνες από την καθημερινότητα, από τη ζωή των ποντίων. Κοιτάξτε πώς ζυμώνουνε. Προσοχή στο αλεύρι, προσοχή. Είμαστε έτοιμοι για το προξενιό. Είμαστε έτοιμοι για το προξενιό, για πάμε. Δηλαδή δείχνουμε τα φρικιά στον κόσμο. Κοιτάξτε, χειροκροτήστε. Κοιτάξτε τι προκομμένη νύφη. Κοιτάξτε τι προκομμένο ζώη. Καλό πες ο γαμπρός. Καλέσει τον κόσμο στο γάμο, δυνατά. Τώρα θα δείτε το στόλισμα της νύφης και το ξύρισμα του γαμπρού. Το πιο όμορφο κορτσόπολο.
Να ζήσετε, να ζήσετε. Και ενώ τα παιδιά αποχωρούν, το πρόγραμμα συνεχίζεται με τη χοροδία του Συλλόγου Καλιθέας Οικειών. Αγιά Σοφιά τεμέτερον, στουλάρσιν τραπεζούνταν, εκεί αγγέλ με τη Ρωμές, ωραίζνε και κοιμούνταν. Αγιά Σοφιά τεμέτερον, στουλάρσιν τραπεζούνταν, Αγιά Σοφιά τεμέτερον, στουλάρσιν τραπεζούνταν, εκεί αγγέλ με τη Ρωμές, ωραίζνε και κοιμούνταν, εκεί αγγέλ με τη Ρωμές, ωραίζνε και κοιμούνταν. Οι αρχιερείς δεν δίνανται ή δεν θέλουν να διαβάσουν. Σερασιός, Γιαννίκασεν, ατός το παίρνει το χαρτί και το διαβάζει και ολοφύρεται. Σίτα να γνώθ, σίτα να κλαίει, σίτα να κρούγ την καρδία του. Να ηλεί εμάς, να βάει εμάς, η Ρωμανία, πάρθεν. Είδε με και νεκρύφτεν, είδε με και νεκρύφτεν.